Λοιπόν, αλλάζουμε θέμα, αλλάζουμε κλίμα, πάμε σε κάτι ευχάριστο, μοναδικό, πρωτοποριακό. Επειδή κάποιες φορές η εξέβρεση έτσι για σπίτι για τους φοιτητές μας είναι σκέτσος Γολγοθάς. Είτε δεν βρίσκεις, είτε ό,τι βρίσκεις κρίνεται ως ανσύμφορο για την οικογένεια με βάση το κόστος ζωής που υπάρχει. Όσοι πήγαν σε αυτό το τσεπάκι, δύσκολα βγαίνουν από μέσα. Και δεν είναι και επιλογή να μην πεις όταν πρέπει να ξεκινήσει το παιδί σου σπουδές. Ακριβώς. Ο κύριος Δημήτρης Οικονόμου είναι μαζί μας, είναι συνιδρυτής μιας startup ιστοσελίδας, στο mystudentflat.com, και ο λόγος που είναι μαζί μας σήμερα είναι να δούμε αν όλο αυτό το μεγάλο πρόβλημα που εμείς ονομάσαμε και Γολγοθά μπορεί να επιληθεί και με πιο εύκολους τρόπους, αν θέλετε, να βρεθεί σπίτι. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Είχατε έμπνευση πάντως. Αυτό που λέτε για τον Γολγοθά μου θυμίζεται τις πρώτες μέρες όταν φτιάχναμε κι εμείς ουσιαστικά το πλάνο μας και λέγαμε ότι η εξέβρεση φοιτητικής κατοικίας και δι στη Λευκοσία, που αποτελεί πλέον μια μεγάλη πανεπιστημιούπολη με σοβαρές αξιώσεις, αποτελεί μια οδύσσια για τους γονείς, μια πραγματική οδύσσια. Το πρόβλημα που θέλαμε και προσπαθούμε εμείς να επιλύσουμε είναι το να μπορεί ένας φοιτητής, είτε Κυπραίος είτε από το εξωτερικό, να βρίσκει όλες τις διαθέσιμες επιλογές που υπάρχουν σε σπίτια κοντά στα πανεπιστήμια που τον ενδιαφέρουν, να μπορεί να δει βίντεο, να μπορεί να δει πραγματικές φωτογραφίες, την ακριβή τοποθεσία του σπιτιού, πράγματα δηλαδή που στις μεγάλες πλατφόρμες για ενοικίαση πώληση ακινήτων οι περισσότεροι δεν τα έχουν, και να μπορεί να το κλείσει την ίδια στιγμή εφόσον το επιθυμεί, μέσα από την πλατφόρμα μας, να υπογράψει το συμβόλαιό του εκείνη τη στιγμή και να πληρώσει ντεπόζιτο και πρώτο νίκη και να μπορεί να μπει στο σπίτι την ημερομηνία που θέλει. Κάποιος διερωτάται στην εποχή του διαδικτύου που όλα αυτά ο κάθε ένας που έχει ένα διαμέρισμα και θέλει να το διαθέσει στην αγορά μπορεί να το ανεβάσει είτε στη μέσα κοινωνικής δικτύωσης είτε οτιδήποτε αλλού. Τι είναι το διαφορετικό που εντοπίζετε, αν θέλετε, σε κενό και εφαρμόσατε το MyFlat? Ακριβώς οι δυσκολίες αυτές που αναφέρατε και εσείς, είτε σε διάφορα groups στο Facebook, στο Instagram κλπ. Που μιλάνε για φοιτητική κατοικία, είτε στις πλατφόρμες τις μεσητικές, τις γνωστές, τις μεγάλες της Κύπρου, βλέπουμε πάρα πολλά ακίνητα τα οποία οι αγγελίες τους πάρα πολλές φορές έχουν λήξει, δεν είναι διαθέσιμα. Είναι κάποια ακίνητα που κάποιοι βάζουν ως κράχτες για να προσελκύσουν κίνηση και φυσικά σου λένε στο τηλέφωνο ότι δεν είναι διαθέσιμα, αλλά έχω κάποιες άλλες επιλογές να σου δείξω. Καθώς επίσης και κάποιες περιπτώσεις που είναι παραπλανητικές ή και scams οι αγγελίες αυτές. Ναι, το έχουμε δει. Να νοικιάζουν κάτι ή να αγοράζουν ακόμα κάτι. Εμείς δεν είμαστε μεσίτες και πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα. Δεν μεσιτεύουμε ακίνητα. Τα ακίνητα είτε ανήκουν στην εταιρεία μας, είτε είναι ακίνητα επενδυτών που φέρνουμε στην Κύπρο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κομμάτι της στεγαστικής κρίσης. Φέρνουμε επενδυτές στην Κύπρο, οι οποίοι επενδύουν σε κτίρια ολόκληρα, κατασκευάζουν κτίρια ολόκληρα, τα οποία η εταιρεία μας ενοικιάζει από τους επενδυτές και επενοικιάζει στους φοιτητές. Άρα το προϊόν ελέγχεται απόλυτα από εμάς. Καθώς επίσης συνεργαζόμαστε και με αρκετούς μεμονωμένους ιδιοκτήτες που έχουν 1-2 διαμερίσματα, δεν θέλουν να ασχολούνται ή κουράζονται με το να ασχολούνται με τη σχέση μίσθωσης ή φοβούνται τους φοιτητές και πιθανές ζημιές κλπ. Έχουν εμάς ως μισθωτή τους, εκμισθώνουμε εμείς από τους ίδιους τους ιδιοκτήτες με το δικαίωμα υπεκμίσθωσης, αναλαμβάνουμε όλη τη σχέση με το μισθωτή. Ο ιδιοκτήτης απολαμβάνει ένα σταθερό έσοδο, το οποίο στα συμβόλαιά μας είναι minimum 4 χρόνια. Ο φοιτητής έχει μία πλατφόρμα όπου ξέρει ότι αυτό που βλέπει, αυτό θα πάρει, δεν δείχνουμε αυτό και θα δώσουμε κάτι άλλο. Το κλείνει εκείνη τη στιγμή online, υπογράφει το συμβόλαιό του online, είναι δεσμευμένος και κατοχυρωμένος 100%. Ξέρετε, μιλάμε για φοιτητές και τη δυσκολία ανέβρεσης τέτοιων σπιτιών, αλλά ζόρι τραβάνε και αυτοί που διαθέτουν τα σπίτια, έτσι. Πολύ σωστά. Διότι δεν ξέρουν ποιον θα βάλουν μέσα, πώς θα τον βάλουν μέσα. Αυτό του πληρώνει. Αυτό του πληρώνει. Δηλαδή είναι ένα θέμα μεγάλο αυτό. Έτσι, οι ζημιές που γίνονται. Άρα βολεύει και τους δύο αυτό, κατάλαβα. Ουσιαστικά λύνουμε όλα αυτά τα θέματα και επανέρχομαι και στο κομμάτι των επενδυτών που φέρνουμε στο νησί μας. Οι επενδυτές μας αυτή τη στιγμή έχουμε ένα pipeline περίπου 94 διαμερισμάτων στη Λευκοσία, κυρίως στην περιοχή της Έγκομης και του Αγίου Δομετίου, όπου αυτά τα διαμερίσματα θα διατεθούν στην αγορά. Και μπορεί να λεγόμαστε mystudentflat.com, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το προϊόν μας περιορίζεται στους φοιτητές. Έχουμε μονάρια και διάρια προς ενοικίαση, τα οποία και νεαρά ζευγάρια μπορούν να ενοικιάσουν, αλλά
και νέοι οι οποίοι θέλουν να ανεξαρτητοποιηθούν από την οικογένεια, να κάνουν το πρώτο τους βήμα. Προσφέρουμε λοιπόν μέσω της πλατφόρμα μας καινούρια προσφορά στην αγορά μέσα στα πλαίσια του Build to Rent. Άρα ενισχύουμε ουσιαστικά και την πολιτική της χώρας που θέλει να ενισχύσει την κατασκευή κατοικιών αποκλειστικά για ενοικίαση. Το θέμα προσφοράς και ζήτησης είναι όντως, όπως το καταλαβαίνουμε όλοι, υπάρχει μεγάλη ζήτηση, αλλά η προσφορά, έστω και αν γίνονται και αυτές, τα νέα κτίρια που μας περιγράφεται, ακόμα είναι μειωμένη η προσφορά. Είναι χειρότερο από ό,τι το περιγράφεται. Μάλιστα. Η αναλογία αυτή τη στιγμή στη Λευκοσία, με βάση μετρήσεις που κάναμε ξεκινώντας την εταιρεία μας, είναι 1/8. Ένα ακίνητο με 8 ενδιαφερομένους κατά μέσο όρο. Είχαμε φτάσει και σε επίπεδα πλειοδοσίας στο ενοίκιο. Ζητούσε ο ιδιοκτήτης ένα ενοίκιο Α, του προσφέραν και παραπάνω για να πιάσουν ένα καλό καινούριο διαμέρισμα. Αυτό γίνεται στην Ελλάδα πάντως, σε πολλές περιπτώσεις. Στην Ελλάδα γίνεται και το πρόβλημα είναι τεράστιο και γι' αυτό και εμείς τώρα από το Μάρτιο ξεκινάμε τη δραστηριότητά μας και στην Αθήνα. Πώς λειτουργεί αυτή η πλατφόρμα, κύριε Οικονόμου? Είναι πάρα πολύ απλό. Ο ενδιαφερόμενος μπαίνει στην πλατφόρμα μας, βλέπει τα διαθέσιμα μας ακίνητα, μπορεί να περιηγηθεί, όπως σας είπα, στις φωτογραφίες, στην πλήρη τους περιγραφή, βλέπει την πραγματική τους τοποθεσία, βίντεο μέσα από το διαμέρισμα πραγματικό, όχι AI ή οτιδήποτε άλλο. Καλά και αυτό που λέτε το πραγματικό, γιατί έχουμε δει πολλά πραγματάκια. Ναι. Στην πορεία. Μετά μπορεί να πατήσει την κράτηση του διαμερίσματος, η μίνιμουμ ενοικίαση είναι για 1 χρόνο. Με το που κάνει την κράτηση πληρώνει το ντεπόζιτο, βγαίνει το συμβόλαιο online, το υπογράφει μέσω διαδικτυακής εφαρμογής ηλεκτρονικής υπογραφής, έρχεται το συμβόλαιο σε εμάς, υπογράφεται αυτόματα την ίδια στιγμή και από εμάς και η διαδικασία τελείωσε. Κάτι που μπορούσε να παίρνει μέρες. Και 2 και 3 ραντεβού. Ή και 2 και 3 ραντεβού, και πιστέψτε με, ειδικά για τους ξένους φοιτητές, τους Ελλαδίτες και όχι μόνο. Αυτό απαιτούσε συνήθως και ένα ταξίδι στη Λευκοσία ή σε οποιαδήποτε πόλη της Κύπρου θα θέλουν να σπουδάσουν, να δουν ακίνητα με μεσίτες, με ιδιοκτήτες, 2-3 μέρες έξοδα για εισιτήρια, ξενοδοχεία κλπ. Ενώ τώρα μπορούν να το κάνουν από την άνεση του καναπέ τους, από το σπίτι τους. Και σε αυτό βοηθάμε πάρα πολύ και τα πανεπιστήμια. Γι' αυτό και είμαστε πλέον και στρατηγικός συνεργάτης των μεγάλων πανεπιστημίων στην Κύπρο όσον αφορά το κομμάτι της στέγασης. Γιατί όταν ο φοιτητής μπορεί να εξασφαλίσει τη στέγασή του πριν καν εγγραφεί στο πανεπιστήμιο, αποτελεί εφαλτήριο για να ολοκληρώσει την εγγραφή του. Ξέρετε, και τα πανεπιστήμια έχουν τεράστιο θέμα, ιδιαίτερα στους πρωτοετής φοιτητές, να τους στεγάσουν. Οι εστίες δεν φτάνουν. Αυτή τη στιγμή, σε επίπεδο Ελλάδας και Κύπρου συνολικά, και αυτό το νούμερο είναι βάση μελέτης που έκανε πολύ γνωστή ελλαδίτικη εταιρεία πάνω στο real estate, οι φοιτητικές εστίες καλύπτουν λιγότερο από το 2% του φοιτητικού πληθυσμού. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι το θέμα και σε τι αγορά ερχόμαστε να δραστηριοποιηθούμε. Κύριε Οικονόμου, οι τιμές είναι αυτές που τσακίζουν όμως καλά. Γιατί αν είσαι σε δημόσιο πανεπιστήμιο, καλώς. Τα ιδιωτικά πανεπιστήμια έχουν τα δίδακτρά τους και καταλαβαίνουμε ότι το κόστος της ενοικίασης για τις οικογένειες και τους ίδιους τους φοιτητές είναι πάρα πολύ μεγάλο. Θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή η αγορά είναι σε ένα μετέχμιο όπου μπαίνουν αρκετές μεγάλες επενδύσεις στο κομμάτι αυτό, και όταν η προσφορά θα αρχίσει να αυξάνεται μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια και οι τιμές θα ομαλοποιηθούν. Προς το παρόν όμως, με βάση τον νόμο της προσφοράς και της ζήτησης, είναι αλήθεια αυτό που λέτε, ότι οι τιμές είναι σε πολύ υψηλά επίπεδα. Μάλιστα. Υπάρχει νέα εποχή. Πάμε σε μια νέα εποχή, πιο σύγχρονη, διευκολύνει και φοιτητές και ιδιοκτήτες ακινήτων. Μια έτσι περιήγηση σελίδα, ιστοσελίδα αυτή, την κυπριακή ιστοσελίδα, την My Student Flat, μπορεί να σας βοηθήσει να βρείτε τη λύση τώρα, εδώ και τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Οικονόμου. Καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ.